έχουμε καινούριο Κώστα Πρέκα και αυτός υπάρχει, ζει, αναπνέει μέσα στην Ελληνική Βουλή. Είναι βουλευτής. Από τους καινούριους μάλιστα. Από τους καινούριους. Ποτάμι δεν είναι. Ποτάμι. Ποιο ποτάμι δεν είναι. Θα μας παρουσιάζουμε στο 14 τον Κώστα Πρέκα της Βουλής. Σήμερα είναι ο κύριος Παπάς. Θα μπορούσε να είναι κάποιος άλλος. Αν θέλετε κάποιος με τις αγνότερες προθέσεις. Κάποιος με την ευρύτερη δυνατή κοινωνική αποδοχή. Θα μπορούσε να είναι ο πατήρ Παΐσιος. Θα μπορούσε να είναι η μητέρα Τερέζα. Και άμα γουστάρει ο υπουργός θα το δέχεται. Μήπως έχετε υπόψη σας ένα τμήμα κόκκινο κοινό? Τους αλλάζουμε. Γιατί δούλευε πολύ. Και εμείς μου λέτε γιατί δεν ψηφίζουμε αυτό τον κατάπτυστο νόμο. Και το μυαλό μου είναι θολό. Πω κανονικά. Και τα παρατράγουδα τελείωσε κανονικά. Στη Βουλή. Στάθη, είσαι καλά, αγόρι? Είσαι καλά. Ένα νεράκι, κάτι. Καημένο, συγκινήθηκε γιατί δεν ψήφισε ποτάμι. Συγκινήθηκε. Μην φοβάσαι, θα συνεργαστούν με τη Φόφη. Εμείς θα φύγουμε. Θα τον έχεις αρχηγό αύριο μετά.